Εδώ είναι το γραφείο μου. Αφέντη, ο αρχιτέκτονα Μομβοδί ζητάει να σας δει. Ο ανταγωνιστής μου να περάσει. Θα μπω κατευθείαν στο ψητό. Ας χτίσουμε μαζί το παλάτι του Καίσαρα. Αν τα καταφέρουμε, θα μοιραστούμε όλο το χρυσάφι. Αν όχι, θα πέσεις να σε φάνε μόνος σου οι κροκόδιλοι. Στο κάτω-κάτω μη τους καλομάθουμε κιόλας και σηκώσουνε κεφάλι. Αρνούμε. Είσαι κακός, άτιμος και αντιπαθητικός. Έξω από το σπίτι μου. Θα το μετανιώσεις. Κοιμά θα σε κάνουν οι κροκόδιλοι. Κομματάκια! Μεσημεριανό διάλειμμα. Ελάτε να σας δείξω τα σχέδια του παλατιού. Και εκείνοι οι δύο τι κάνουν? Μα τι άλλο, υπερορίες. Να τα σχέδια δικής μου έμπνευσης. Φαίνεται με την Πριάτη. Φίλοι μου, μην αφήνετε αυτό τον γελίο αρχιτέκτονα να σας εκμεταλλεύεται. Σας χτυπάει πολύ και δεν σας πληρώνει αρκετά. Σταματήστε τη δουλειά. Πατάξτε την ασυδοσία της εργοδοσίας. Εγκαταλείψτε τους. Κάντε απεργία. Γυρίστε σπίτια σας. Αφέντη, οι εργάτες μου ανακοίνωσαν πως αρνούνται να συνεχίσουν τη δουλειά. Κάποιος τους ξεσήκωσε εναντίον μου. Ποιος όμως? Ποιος ήρθε? Ο Μομβοδής, ο ανταγωνιστής σου. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Αρνούμαστε να συνεχίσουμε με αυτές τις συνθήκες. Η δουλειά είναι πάρα πολύ σκληρή. Ναι. Δεν θέλουν να δουλέψουν πια.